έκθεση Expotrof. Μια έκθεση η οποία πραγματοποιείται από τις 27 εχθές και θα είναι σε εξέλιξη μέχρι και τις 30 του μήνα Δευτέρα στο κέντρο ελληνικού, στο Ολυμπιακό Κέντρο Ελληνικού, στο κέντρο Ξηφασκίας, στο γήπεδο Ξηφασκίας, και εκεί θα βρείτε όλα τα ελληνικά προϊόντα. Όλα τα ελληνικά προϊόντα. Εμείς βρεθήκαμε λοιπόν στην έκθεση, μιλήσαμε με παραγωγούς και μιλήσαμε βέβαια και με το ΙΕΚ Α. Το ΙΕΚ Α που κάθε χρόνο, πρέπει να πούμε, σαρώνει τα μετάλλια στον διαγωνισμό που γίνεται, που ήθιστε να γίνεται κατά τη διάρκεια αυτής της έκθεσης. Μιλήσαμε και με τους σπουδαστές του ΙΕΚ Α, τόσο της μαγειρικής όσο και της ζαχαροπλαστικής, και μιλήσαμε βέβαια και με τον executive chef, κύριο Ξεροβάσιλα Χρήστο, και μας είπε τόσο για την έκθεση αλλά τόσο και για τη συμμετοχή του ΙΕΚ Α εκεί. Πάμε να δούμε τη δήλωση του κυρίου Ξεροβάσιλα και επιστρέφουμε να δούμε και τους σπουδαστές, να πούμε και άλλα πράγματα. Βρισκόμαστε εδώ στην τέταρτη Expotrof. Καλησπερίζουμε τον Χρήστο Ξεροβάσιλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πού βρισκόμαστε λοιπόν? Λοιπόν, βρισκόμαστε στην τέταρτη Expotrof. Είναι μια έκθεση τροφίμων και ποτών. Απευθύνεται κυρίως στο κοινό αλλά και σε επαγγελματίες. Αντιπροσωπεύει, τα περίπτερα που έχουμε εδώ αντιπροσωπεύουν όλη την περιφέρεια. Έρχονται από όλη την Ελλάδα. Κρήτη, Δωδεκάνησα, Κυκλάδες, Βόρεια Ελλάδα, Πελοπόννησο, από παντού. Μας φέρνουν προϊόντα στο χώρο, τα επεξεργαζόμαστε στο Μαγειρεύουμε Ελλάδα. Είμαι και συντονιστής εγώ εκεί, μαζί με τον κύριο Λαζάρου. Έχουμε έρθει σαν ΙΕΚ Α. Είμαι τομεάρχης εγώ εκεί, στο ΙΕΚ της Αθήνας. Οι δραστηριότητες του ΙΕΚ έχουν να κάνουν κυρίως με τους μαθητές, πλαισιώνουν όλες τις λέσχες, συν τον κύριο Λευτέρη τον Λαζάρου, σε όλη την προετοιμασία και το μαγείρεμα των συνταγών. Η αλήθεια είναι ότι χρονιά με τη χρονιά οι μαθητές είναι ακόμα καλύτεροι. Δεν ξέρω πού οφείλεται αυτό. Ίσως στη διαφήμιση, αλλά γενικά οι φουρνιές που βγαίνουν είναι πολύ καλές. Από την πρώτη μέχρι την τέταρτη Expotrof που βρισκόμαστε τώρα, οι διαφορές είναι πολύ μεγάλες. Νομίζω ότι χρόνο με το χρόνο γινόμαστε καλύτεροι. Θα το κρίνει και το κοινό. Το κοινό είναι πολύ ενθουσιασμένο και νομίζω ότι χρονιά με τη χρονιά ο κόσμος είναι πολύ πιο ενημερωμένος πάνω στα φαγητά και πάνω στις συνταγές και πολύ πιο απαιτητικός. Εγώ αυτό που ονειρεύομαι γενικά και νομίζω ότι αυτό πρεσβεύει και η Expotrof, η τέταρτη Expotrof, είναι να τιμήσουμε και να αναδείξουμε τα ελληνικά προϊόντα. Εγώ αυτό προσπαθώ να δείξω στα παιδιά. Νομίζω ότι το κάνουμε με τον καλύτερο τρόπο. Έχουμε γραβιέρα από την Ήο, έχουμε ροδίτικη λαδόπιτα, έχουμε ζυμαρικά από την Καλαμάτα, έχουμε σίκα, έχουμε εξαιρετικό λάδι πάλι από την Ρόδο, έχουμε τυροκομικά προϊόντα από την Κρήτη. Είναι πάρα πολλά τα προϊόντα που έχουμε εδώ και πάρα πολύ γευστικά. Σας περιμένουμε να τα δοκιμάσετε. Βρισκόμαστε εδώ στην κουζίνα του Μαγειρεύουμε Ελλάδα. Μαγειρεύουμε Ελλάδα. Όπως βλέπετε πίσω, ήδη οι προετοιμασίες έχουν ξεκινήσει. Φιλοξενούμε τώρα την λέσχη της Κέρκυρας. Θα ετοιμάσουν παραδοσιακές συνταγές από το νησί τους. Να ξέρετε ότι έχουν καταπληκτικά προϊόντα και εξαιρετικές γεύσεις. Τι κάνετε? Εγώ διαγωνίστηκα στο σοκολάτα πορτοκάλι, κατηγορία Α11. Εγώ είμαι στις 6 ώρα, στο Κοτόπουλο. Ζαχαροπλαστική, το άλλο είναι μαγειρική. Πώς τη βλέπετε την έκθεση, είναι πρώτη φορά που συμμετέχετε? Πρώτη φορά είναι, ναι. Εντάξει, καλά είναι. Αυτό. Και για μένα πρώτη φορά είναι, ναι. Πολύ ωραία εμπειρία. Εγώ τελειώνω, είμαι τέταρτο εξάμηνο. Λοιπόν, κάποιοι από τους διαγωνιζόμενους, να πούμε καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά που συμμετέχουν σε αυτή την διοργάνωση και πολλά συγχαρητήρια, γιατί σημασία έχει να στηρίζουμε τα ελληνικά προϊόντα. Και όπως είδαμε και στην παρουσίαση του κ. Ξεροβάσιλα, είναι αυτός ο διαγωνισμός και μάλλον και η συμμετοχή μάλλον αυτού του διαγωνισμού υποστηρίζεται από τις λέσχες Κρήτης, Κέρκυρας, Κυκλάδων, Δωδεκανήσου και Πελοποννήσου και έτσι. Το σύνθημα είναι Μαγειρεύουμε Ελλάδα, μαζί βέβαια με τον κύριο Λαζάρου, ο οποίος πρωταγωνιστεί σε αυτή την Expotrof και στον διαγωνισμό. Λοιπόν, αυτά διαδραματίζονται λοιπόν στο κέντρο Ξηφασκίας, στο ελληνικό, μέχρι και τις 30 του μήνα, μέχρι και την Δευτέρα. Θα είναι σε εξέλιξη η έκθεση, μπορείτε κάλλιστα να την επισκεφτείτε.